Είμαι εγώ η Ήρης και σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο. Απλώς βίντεο, γιατί ποτέ δεν έχω κάνει βίντεο χωρίς να παίζω Roblox. Σήμερα θα σας δείξω τι κάνω στην μέρα μου. Συνήθως βλέπω YouTube και πώς κάνω έτσι και κάνω βίντεο, αλλά τώρα κάνω ήδη ένα βίντεο και δεν μπορώ να το βίντεο. Πρώτη, μπαίνω και παίζω, πάω στο screen recorder, κάνει record τι κάνουμε. Και τότε έτσι γίνεται. Αλλά τώρα δεν κάνω το screen record. Το screen record σημαίνει ότι παιχνίδι θέλεις, απλώς το βάζεις έτσι, μπαίνεις στο παιχνίδι και σου δείχνει τι παίζεις, κάνεις βίντεο, αλλά σε κάποιες φορές σου σβήνει το βίντεο αυτό, γιατί απλώς κάνει πολλή ώρα. Ναι, μία φορά είχα κάνει 12 λεπτά και μία φορά είχα κάνει 10 λεπτά και δεν μου έγινε. Μου βγήκε μόνο 2 λεπτά. Και δεν ήταν ωραίο αυτό. Αλλά κάποιες φορές μου γίνεται όταν η μαμά μου είναι εδώ και μου μιλάει και μετά μου σταματάει η ώρα και συνήθως απλώς κάνω βίντεο ή κάτι, ναι. Τώρα μου αρέσει να παίζω Roblox ή κάτι. Νομίζω κανένας δεν θα βλέπει αυτό το βίντεο, γιατί το έχουν δει κάποιοι άνθρωποι αυτά τα βίντεο μου, αλλά κάποιες φορές δεν παίρνω κανένα like και αυτό δεν είναι ωραίο. Αλλά έχω 97 likes τελευταία φορά που είχα δει και θέλω να πάω στο 100. Τότε please κάντε subscribe. Εννοώ 97 likes, αλλά σε παρακαλώ παιδιά να με κάνετε σε 100 likes και σε 20 subscribers. Έχω 13 subscribers, παλιά είχα 14 και κάποιος έκανε unsubscribe. Άμα το δεις εσύ αυτός που έκανε unsubscribe, please κάνε ξανά πάλι subscribe, γιατί είναι απλώς κάπου εδώ, δεν το βλέπω. Είναι κάπως εδώ κάτω και κάντε like και subscribe και αυτό θα είναι ωραίο. Αλλά άμα δεν είσαστε καλά, τότε ok. Έχω ρωτήσει στο ξαδέρφη μου άμα μπορεί να παίξει μαζί μου Brookhaven για να δείτε, αλλά μπορεί να το κάνω τηλέφωνο και να μην μιλάει, ή μπορεί να την αφήνει η μάνα της να μιλάει και δεν με έχει απαντήσει. Τότε αυτό είναι δύσκολο. Είναι δύσκολο να είσαι δουλειά σαν subscriber, να κάνεις πάρα πολλοί subscribers. Είναι μόνο όταν αρχίζετε πολύ παλιά. Συνήθως τα subscribers που έχουν πάρα πολλοί, οι φίλοι που είναι στο YouTube, συνήθως είναι μεγάλοι, δεν είναι συνήθως μικροί. Αλλά εγώ είμαι μικρή και με είχαν μπλοκάρει στο YouTube αυτό το channel, αλλά μετά με έβαλε ο μπαμπάς μου ξανά πάλι. Ναι. Ο μπαμπάς μου έχει αυτό το account και τον λέγανε, δεν μπορώ να σας πω, ναι, γι' αυτό θέλω να κάνω κάτι και να σας κάνω να είσαστε χαρούμενοι. Έχω ένα βιβλίο που δείχνει οι γενναίοι του ουρανού και είναι έτσι ωραία. Έφτιαξα και viral κινητό με iPod. Έτσι. Ναι. Made it viral, τέτοιο. Και νομίζω θα κλείσω σε λίγο και με ακούτε τη μαμά μου. Δεν πειράζει, δεν είναι κάτι κακό. Εγώ συνήθως ξαπλώνω έτσι και κάνω σαν χειροτεχνίες. Συνήθως είμαι στο φρουρίο μου και βλέπω YouTube και μετά κάνω τις χειροτεχνίες και ψάχνω how to draw that, how to do this, πώς να ζωγραφίζω, αλλά στα αγγλικά how to draw, έτσι. Και δεν είναι ωραία τόσο πολύ η ζωή μου, γιατί έχουμε και σχολείο. Θα μου αρέσει πολύ το Σαββατοκύριακο να είναι το σχολείο και να είναι μόνο 2 μέρες. Άμα ήταν τη Δευτέρα μέχρι την Παρασκευή, δεν θα ήταν ωραίο και δεν είναι.
Γιατί άμα ήταν η ζωή μου σε άλλη χώρα θα ήταν πιο τέλεια. Κάποιοι είναι homeschool, αλλά στην Ελλάδα δεν υπάρχει αυτό. Γι' αυτό πρέπει να έχουν όλοι σχολείο να πηγαίνουν. Αλλιώς πάνε εκεί οι γονείς τους. Ναι, πρέπει να αφήνεις τα παιδιά σου να πηγαίνει σχολείο. Μόνο πράγμα είναι ότι δεν είμαι homeschool, θέλω να πάω Αμερικά. Αμερικά. Αυτό θα είναι μόνο 6 λεπτά. Σας πειράζει ότι νομίζω δεν θα δείτε όλο το βίντεο. Αυτό θα το κάνω για 6 λεπτά και σε λίγο τελειώνει. Όχι. Τότε σε παρακαλώ παιδιά, κάντε subscribe, like και subscribe και σε παρακαλώ κάντε εγγραφή. Είναι δύσκολο να είσαι subscriber. Μόνο πράγμα είναι ότι έχω ζητήσει για οι φίλοι μου να με κάνουν subscribe, ο μπάς μου, η μαμά μου να με κάνουν subscribe και οι φίλες μου που με βοηθάνε πάρα πολύ. Μόνο πράγμα είναι ότι πρέπει να πω bye. Γεια σας, θα σας δω στο άλλο βίντεο και bye.